έχουμε στο παράθυρο της εκπομπής μας τον προφέσορα της νομικής. Άρα. Τον ειδήμονα του συντάγματος. Έχουμε να αποστηδίσει παρακαλώ. Κυρίες και κύριοι, μαζί μας στο κινητό δικαστήριο ο κύριος Αλέκος Μαρκίδης. Παρακαλώ πολύ, μην με διακόπτετε. Κύριε Μαρκίδη, ο κύριος Κουτσοκούμνης σε δηλώσεις του αναφέρθηκε στις καταγγελίες του διδυτή Μάριου Παναγή για το κυπριακό ποδόσφαιρο. Και όχι μόνο. Συγκεκριμένα είπε ότι οι καταγγελίες του κυρίου Παναγή πέφτουν στο κενό διότι ελείπονται και στερούνται στοιχείων. Παρακαλώ, ποια είναι η ερώτηση σας, αγαπητοί μου? Λοιπόν, πώς μπορεί να γνωρίζει αυτό το πράγμα ο πρόεδρος της ΣΚΟΠ και δικαιούται να σχολιάζει υποθέσεις που εξετάζονται από την εισαγγελία? Βεβαίως και είναι, αγαπητή μου κυρία Φαραώνα. Είναι δικαίωμα του κυρίου Κουτσοκούμνη, όπως και κάθε βασιλιά, να σχολιάζει ό,τι θέλει. Μα ο κύριος Κουτσοκούμνης είναι βασιλιάς. Σύμφωνα με τον νόμο του 1920 περί βασιλείων και βασιλιάδων και συγκεκριμένα εδάφιον 7, παράγραφος 15 και μέχρι την 24η γραμμή, άτομο το οποίο βρίσκεται σε προεδρικό αξίωμα πέραν των 12 συνεχόμενων ετών, αυτόματα να κηρύσσεται σε βασιλέα και θεωρείται καλά ζωέματος. Δηλαδή μας λέτε ότι ο κύριος Κουτσοκούμνης είναι βασιλιάς. Μα έτσι καγουρίζετε τα μέσα τα όλα. Μα δεν το λέω εγώ, αγαπητή μου κυρία Φαραώνα, το λέει ο νόμος. Ο κύριος Κουτσοκούμνης είναι πρόεδρος της ΚΟΠ για 14 συνεχόμενα έτη, άρα είναι βασιλιάς της ΚΟΠ και άρα μπορεί να λέει ότι του καπνίζει. Και πώς γνωρίζει ο βασιλιάς Κουτσοκούμνης ότι οι καταγγελίες του Παναγή δεν ευσταθούν? Και γιατί βγήκε να το πει? Μα σας παρακαλώ, αγαπητοί μου. Μα προφανώς το είπε για να προστατεύσει τον κύριο Παναγή. Γιατί αν δεν ευσταθούν οι καταγγελίες του κυρίου Παναγή, κινδυνεύει να πάει φυλακή. Μα να μου πούν πως κάνουν την ταχυνόπιτα τώρα.